Είμαι ο Καστολό και σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels όπως είπατε κι εσείς. Επίσης συγγνώμη που κάνω σήμερα το βίντεο επειδή είναι Δευτέρα. Το κάνω σήμερα επειδή ήμουν διακοπές 5 μέρες και δεν είχε ίντερνετ εκεί πέρα για να κάνω βίντεο. Οπότε κάνω σήμερα. Έλα ρε φίλε, το μικρόφωνο δεν στέκεται. Έλα σε παρακαλώ. Ωραία, πάμε. Πατά. Στο καλό, περιμένετε να κάνω pause. Ωραία, έκανα το pause για να αφήσω το μικρόφωνο κάτω. Τώρα θα παίξουμε το αυτό πέρα, δεν θυμάμαι να το παίξουμε. Hey guys, I thought I'd make a nope to blah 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 blah. Πάμε να παίξουμε. Oh. Οκ. Όχι ρε φίλε, άντε. Ωραία, γύρισα πίσω. Οπα. Φτυχώ. Πάμε ξανά. Όχι ρε, πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Τελευταία φορά. Όχι ρε. Πάμε άλλο. Θα παίξουμε το Crime City. I will be waiting you at the bank. I'll place the bomb so we can get and steal the money. Ξεκινάμε, λέγω. Κάτι είναι. Δεν κατάλαβα τι πρέπει να κάνω. Εντάξει. Έπρεπε να πατάω το βρελάκι που προχωράει με το Οπα. Λέει putting the car's front wheel on the can activate vending machines. One, 2, 3, 4. Ρίχνει κοκακόλες. Έχω μια κοκακόλα, Pepsi Max. Ωραία, πάμε μπροστά πάλι. Πάμε να κλέψουμε τα λεφτάκια. You can continue straight on run left to continue. Come green. Εντάξει. Ρε φίλε, τι έγινε? Δεν έχω ξανάρθει εδώ. Έλα, κάτσε. 1, 2, 3, 4, 5. Πέσε, μπύρα. Δεν πέφτει. Τέλος πάντων, πάμε. Είπαμε να κλείψουμε τα λεφτά.
Σίνεμα! Όχι. Όχι, no. Εντάξει, πάμε ξανά. Ωραία. Δεν με νοιάζει τώρα τι λένε τα μπέλες. Άστο τώρα. Να. Δεν με νοιάζει. Θα περάσω. Mr. Burgers. Όχι Burgers. Δεν βλέπω μπροστά μου. Έβλεπα αυτόν εδώ. Οπα. Το πήραμε τα burgers. Το πήραμε two special burgers. One. Yes, I would like to order. Άρα πάμε στα λεφτούιδια μας. Ήτανε μία γάτα. Όχι. Δεν ήταν γάτα. Τώρα αυτό να το πάρετε να τον κάνουμε. Δεν πεθαίνει κιόλας. Αχ, τρόμαξα. Άντε πει. Όχι, ρε φίλε. Επόμενη πίστα. The camping. Άλλη πίστα ήταν πολύ θόρυβο έχει εδώ μέσα. Pokemon Training. Τι να δω πάρω. I choose you. Oh God! Again. Oh! Ah! Why? Teraz to nic sobie raz.
Επόμενη πίστα. Ωραία, πρέπει να δω λίγο. Κάνουμε 10 λεπτά recording και μπορώ να κάνω περισσότερο γιατί δεν κάνω record με το Bandcamp. Ναι. Πάλι μου χάλασε το μικρόφωνο. Καρθίαφ. Ποιο να διαλέξω? Το χοντρό θα πάρω. Φάε, χάλια είσαι. Ρε φίλε, πού είναι? Γιατί είσαι τα μπελαλίλα ρε φίλε? Γιατί? Να ξέρω ρε φίλε, να ξέρω. Λόγω και δεν ξέρω τι σημαίνει Land of Losers, δεν ξέρω League of Legends. Να ξέρω ρε φίλε. Να έγραφε κάτι που να ξέρουμε. Ω, η Coca-Cola. Ρε φίλε, τι έπαθες? Πάλι αυτή η πινακίδα ρε. Πάλι αυτή η πινακίδα που λέει LOL. Τι σημαίνει ιταλικά? Ρε φίλε, πεθαίνω. Ρε φίλε, πάλι αυτή η πινακίδα που γράφει LOL. Ναι, σε πάρει. Α, τουλάχιστον τώρα δεν πέθανες. Αλλά έχω την Coca-Cola, δεν με νοιάζουν τα υπόλοιπα. Προχώρα! Παιδί μου, σύφτες! Άστε καλό. Όχι! Λοιπόν, αυτό το βίντεο σήμερα, like, subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Αντίο.